Καλησπέρα. Θα φτιάξουμε το πιο viral γλυκό με μπισκότα, με γιαούρτι, με κρέμα μπισκότο, την πιο τέλεια συνταγή. Θα χρησιμοποιήσουμε γιαούρτι, μια στρώση γιαούρτι για αρχή. Αφού βάλουμε τη στρώση λοιπόν το γιαούρτι, θα χρησιμοποιήσουμε τώρα την κρέμα μπισκότο σε ρευστή μορφή, που από τέλειο φαίνεται. Το κάνουμε πάλι σε όμορφα και ωραία. Θα βάλουμε και δεύτερη στρώση γιαούρτι για να καλύψουμε την κρέμα, την κρέμα του μπισκότου, και θα γίνει το πιο ωραίο cheesecake. Το πιο ωραίο cheesecake. Τέλεια, το στρώνουμε ωραία. Το γιαούρτι στραγγιστό, τέλειο. Ένα πολύ γρήγορο γλυκό και ωραίο. Αφού το στρώσουμε λοιπόν και τη δεύτερη στρώση του γιαούρτι, νομίζω είναι τέλειο. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τα μπισκότα μας τα οποία θα τα βάλουμε και αυτά μέσα. Θα ρίξουμε και λίγο κρέμα μπισκότα από πάνω.
Τελειώσαμε την εκτέλεση και τώρα θα το βάλουμε για 24 ώρες στο ψυγείο, έτσι ώστε να παπουδιάσουν τα μπισκότα και θα γίνει το πιο τέλειο cheesecake. The next day. Καλησπέρα, μετά από 24 ώρες ήρθε η ώρα να κάνω unboxing το γλυκό που λέγαμε. Ήρθε λοιπόν η ώρα. Και να το δοκιμάσουμε. Είπαμε μπισκότο, τέλειο. Βλέπετε πως έχει λιώσει. Είναι τέλειο. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Είναι ένα τέλειο γλυκό, φανταστικό, ένα cheesecake γλυκό με γιαούρτι ελληνικότατο. Φανταστικό.